Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια νέα συνταγή. Θα φτιάξουμε μουστοκούλουρα με πέτη μέζι. Εσείς όμως μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εγγραφούλα στο κανάλι μας. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 250 γραμμάρια σπορέλαιο, 270 γραμμάρια ζάχαρη. Ανακατεύουμε καλά. «400 γραμμάρια πετιμέζι». Το πετιμέζι μπορείτε να το βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Πλέον υπάρχει παντού. Θα βάλουμε μία τσιμπιά γαρίφαλο, 2-3 γραμμάρια δηλαδή, 6 γραμμάρια κανέλα, ένα κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύουμε. Ωραία. 50 γραμμάρια κονιάκ. «100 γραμμάρια νερό». Μία κουταλιά του γλυκού μπέικιν. Μία κουταλιά του γλυκού αμμονία. Μία κουταλιά του γλυκού σόδα. Ανακατεύουμε λιγάκι. Και πάμε να ξεκινήσουμε να βάλουμε αλεύρι. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε 1 κιλό το αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 100 γραμμάρια σταφίδα μαύρη, ζυμώνουμε, Λοιπόν, το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Τώρα, αν θέλετε να του δώσετε χρώμα έντονο, πιο σκούρο, έτσι μπορείτε να βάλετε 10-20 γραμμάρια κακάο. Εγώ δεν θα βάλω γιατί αλλοιώνει τη γεύση. Εντάξει. Αφήνουμε το ζυμάρι μας 10 λεπτά να ξεκουραστεί και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Λόγω του πετιμεζιού και επειδή σίγουρα θα κολλάσει στα χέρια σας, αυτό που έχετε να κάνετε είναι να βάλετε 3-4 σταγόνες σπορέλαιο και να λείψετε λίγο τον πάγκο σας. Κόβουμε κομμάτια των 40 γραμμαρίων.
Ανοίγει και με το χέρι, βλέπετε, δεν είναι δύσκολο. Απλά το σπορέλαιο θα σας βοηθήσει στο να κρατήσει το σώμα του και το βάζουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Βλέπετε, ανοίγετε λιγάκι με το χέρι σας. Δεν κολλάει με την έννοια ότι ξέρετε το ζυμάρι δεν είναι σωστό. Κολλάει γιατί είναι το πετιμέζι. Βλέπετε, το παίρνετε στα χέρια σας, το ανοίγετε λιγάκι. Ανάβετε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι, έτσι. Είναι μαλακά, όπως πρέπει να είναι. Και μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Μια μεγάλη παρέα σας περιμένει εκεί. Τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!